Τώρα είναι τις ημέρες μου στα βάλα και το πλότο. Το χωρατό της ημέρας. Λοιπόν, τηλεθεατή μου, μία ερώτηση εγώ να σου κάνω μόλις τα παιδιά αντιθούν καλά και προετοιμαστούν. Είστε έτοιμοι? Όχι, μισό λεπτό τώρα. Εντάξει, με την ησυχία σου δεν υπάρχει πρόβλημα γιατί θέλει πολύ. Λοιπόν, τηλεθεατή μου, έχεις παρατηρήσει ότι μερικοί άνθρωποι. Πες το Στέλιο σήμερα, μας το ζητήσανε. Λοιπόν, Στέλιο μου, τηλεθεατή μου, έχεις παρατηρήσει ότι μερικοί άνθρωποι όταν καλούν το ασανσέρ πατάνε το κουμπί με το αντίχειρα και μερικοί άλλοι με το δείκτη. Γιατί το κάνουν αυτό, τηλεθεατή μου? Αν ξέρετε τι εσείς μπορείτε να πείτε φυσικά. Άλλοι με τον αντίχειρα. Άλλοι με τον δείκτη και άλλοι με τον αντίχειρα. Γιατί το κάνουν αυτό? Φοβάμαι. Είναι υποχρεωτικό να μας πεις? Όχι, μπορεί να το αφήσουμε να το πάρει το ποτάμι. Να το αφήσουμε να αιωρείται. Να μπορεί να το αφήσουμε να αιωρείται για πάντα. Είναι ένας αιώνιος προβληματισμός. Ένα απάντητο ερώτημα, βρε αδελφέ. Ξέρετε τι θα γίνει εδώ πέρα? Τι? Με τα μηνύματα μόλις το Όχι, αφήσουμε να αιωρείται. Λοιπόν, μερικοί το κάνουν αυτό το πράγμα, μερικοί πατάνε το ασανσέρ με τον αντίχειρα και μερικοί με το δείκτη για να έρθει το ασανσέρ. Πολύ απλό, δεν είναι? Δηλαδή, δεν έχει σημασία δηλαδή με ποιο δάκτυλο, αλλά σημασία έχει ότι το πατάνε για να έρθει. Κατάλαβε τι έγινε? Δηλαδή, το είπα για να σας μπερδέψω, Στέλιο. Ευχαριστώ. Εντάξει, παιδιά, ευχαριστώ. Don't do it, Anthony. Δεν νομίζω ότι μπορώ να κάνω εκπομπή. Μπορείς, Αντώνη. Σφίξε την καρδιά σου. Ο Σερβετάς Μαρμάρος. Ο Κολώνα. Ο ξεπατωμένος βασιλιάς. Απαπα, έτσουξε. Απαπα. Μπράβο βρε Στάθη, βρε με τα ωραία σου, βρε χιουμορίστα, βρε. Σε πατώθηκα τα γέλια. Απαπα. Τέλειωσα ληστεία από αυτή τη τηλεθεατή. Απαπα. Πληρώσαμε το χθεσινό ρεπόρτα.